Hello everyone, I'm Pavlos Pavlidis from Greece. I'm a certified Reiki master in systems of Komio Reiki Do and Sensei Reiki Do, schools of Reiki that follow the Japanese teachings without the foreign influence. This is a new video on daily energy forecast of high energy hours of the day, and today's video is for Friday the 20th of May. Daily energy forecast is part of my quantum reconstruction healing method and a great tool for many kind of practices. Either you do yoga or classic body training or energy practices, it provides the benefit of the best moments of the day to support in the best way every kind of practice we choose. It's better for us to create a peaceful state of mind, and the first thing we must take care of is to be isolated in a quiet place without distractions. Before doing any kind of energy practice, always ground your body by putting your feet on the floor or by sitting down so that your root chakra will be touching the ground. The same applies for the high energy hours. For tomorrow we have one strong energy peak, and the strong moment of the day will be from 3:20 p.m. until 6:40 p.m. 3:20 p.m. until 6:40 p.m. During Friday, the energies of the day support every effort on releasing the past and transferring this energy to a present or a future goal. Check out what is important to let go from your past, set it free with gratitude, and give your biggest smile to what you have chosen to empower. The energy is instantly transferred to the target, the goal you have chosen. The only thing you have to do is to let go of the past. It's that simple. That's all for today's daily energy forecast. I live in Greece, meaning that the hours I give you, you will have to convert them to your time zone, and in the description below, I have put a time converter link for you to find your region's time for the special and strong energy hours. Subscribe, press the like button, and share them with everyone you think that's interested and will benefit from them. Also, select all notifications to stay tuned on daily energy forecast for other special videos that have to do with subjects like quantum leaps of the planet and other energy events. Stay on the bright side of life, be happy, and take care of yourselves. Γεια σας, είμαι ο Παύλος Παυλίδης από τη Θεσσαλονίκη. Είμαι πιστοποιημένος Reiki Master στα συστήματα Komio Reiki Do και Sensei Reiki Do, σχολές οι οποίες είναι καθαρής ιαπωνικής γραμμής διδασκαλίας και αντίληψης, χωρίς τις ξένες προσμίξεις και επιρροές. Αυτό είναι το νέο βίντεο για την ημερής ενεργειακή πρόβλεψη των ορών υψηλής ενέργειας της ημέρας και το σημερινό βίντεο είναι για την Παρασκευή 20 Μαΐου. Η ημερήσια πρόβλεψη ενέργειας είναι μέρος του συστήματός μου θεραπευτική μεθόδος κβαντικής ανοικοδόμησης και είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο για πολλά είδη πρακτικών. Είτε κάνετε γιόγκα, είτε γυμναστική, είτε ενεργειακές πρακτικές, παρέχει το πλεονέκτημα των καλύτερων στιγμών της ημέρας για να υποστηρίξετε με τον καλύτερο τρόπο τις πρακτικές της προτίμησής σας. Το καλύτερο για εμάς είναι να δημιουργήσουμε μια ήρεμη νοητική κατάσταση και το πρώτο πράγμα που πρακτικά θα μας βοηθήσει σε αυτό είναι να φροντίσουμε να βρισκόμαστε σε ένα ήσυχο μέρος όπου θα απομονωθούμε και δεν θα μας ενοχλήσουν. Πριν από κάθε μορφή ενεργειακής πρακτικής, γειώστε το σώμα σας, βάζοντας τα πόδια σας στο πάτωμα ή καθήμενοι κάτω, έτσι ώστε το τσάκρα της ρίζας σας να αγγίζει το έδαφος. Το ίδιο ισχύει και για τις ώρες υψηλής ενέργειας. Για αύριο έχουμε μια ισχυρή ενεργειακή κορύφωση και αυτή η δυνατή στιγμή της ημέρας θα είναι από 3:20 έως 6:40, μεσημέρι προς απόγευμα. 3:20 έως 6:40, μεσημέρι προς απόγευμα. Την Παρασκευή οι ενέργειες της ημέρας υποστηρίζουν κάθε προσπάθεια για την απελευθέρωση του παρελθόντος και τη μεταφορά αυτής της ενέργειας σε έναν παρόν ή μελλοντικό στόχο. Δείτε τι είναι σημαντικό να αφήσετε να φύγει από το παρελθόν σας, αφήστε το ελεύθερο με ευγνωμοσύνη και δώστε το μεγαλύτερο χαμόγελό σας σε αυτό που έχετε επιλέξει να ενδυναμώσετε. Η ενέργεια που απελευθερώνεται από το παρελθόν πάει την ίδια στιγμή, ταυτόχρονα, με την απελευθέρωσή της πάει και επενδύεται πάνω στο κομμάτι αυτό που έχετε επιλέξει να ενδυναμώσει. Το θέμα είναι να εργαστείτε με ειλικρίνεια με αυτό που θέλετε να αποδεσμευτεί και να φύγει από το παρελθόν.
Η φύση καλύπτει τα κενά και το σώμα μας και το σύστημά μας έχει τον τρόπο του να ακολουθεί τις προθέσεις μας. Αυτά όσον αφορά την σημερινή ημερήσια πρόβλεψη ενέργειας. Εγγραφείτε, πατήστε like και μοιραστείτε με άλλους για να μάθουν το δώρο των δυνατών ωρών της ημέρας και να ωφεληθούν από το περιεχόμενό τους. Πατήστε το καμπανάκι επιλέγοντας όλες τις ειδοποιήσεις για να μείνετε συντονισμένοι στην καθημερινή ενημέρωση της ημερήσιας πρόβλεψης ενέργειας, όπως και για έκτακτα βίντεο που έχουν να κάνουν με ενεργειακά φαινόμενα, όπως τα πλανητικά καβετικά άλματα και άλλες εκπλήξεις. Πάντα με χαμόγελο, αύριο ξανά με το καλό. Γεια χαρά!